Ξεκίνησε σήμερα στο Μικτόρκο το εφετείο Λάρισας η εκδίκαση της υπόθεσης σε δεύτερο βαθμό που συγκλώνησε την τοπική κοινωνία αλλά και ολόκληρο το Πανελλήνιο για την δολοφονία της φοιτήτριας της ιατρικής σχολής Εύης Γατίδου το Σεπτέμβριο του 1997 στη Λάρισα. Κατά την σημερινή ακροματική διαδικασία, κατέθεσαν ο αστυνομικός που βρήκε το πτώμα της άτυχης κοπέλας, καθώς επίσης και οι γονείς της, με την μητέρα της να ισχυρίζεται ενώπιον του δικαστηρίου ότι ο κατηγορούμενος, ο 39χρονος Γιώργος Ζυρδέλης, είναι ο δράστης του στιγερού αυτού εγκλήματος. Ενός εγκλήματος που είχε συγκλονίσει την κοινωνία της Λάρισας, αφού το πτώμα της κοπέλας που φοιτούσε στο τμήμα της ιατρικής σχολής έφερε 104 μαχαιριές. Πρωτόδικα ο κατηγορούμενος είχε κηρυχθεί ομόφωνα αθώος, σήμερα όμως ξανακάθισε στο εδόλιο του κατηγορουμένου, καθώς ο εισαγγελέας του Αριοπάγου άσκησε έφεση κατά της απόφασης για τυπικούς λόγους, επειδή παρέλειψε η γραμματέας του δικαστηρίου να αναφέρει την αιτιολογία με την οποία εξεδόθη η συγκεκριμένη απόφαση που στηρίζεται σε καθαρά τυποποιημένα στοιχεία. Δεν νομίζω ότι ακούστηκε και ότι εξτάστηκε η πολιτική αγωγή τίποτα επιβαρυντικό για τον κατηγορούμενο. Απλώς, όταν κάποιος είναι πολιτικός ανάγων σε τέτοιο έγκλημα, μοιραίο είναι να είναι φορτισμένος. Εδώ, σε αυτή την περίπτωση, θα αποδειχθεί ότι ο κατηγορούμενος είναι άσχετος με το φόνο. Ο εντολέας σας αθώθηκε πριν από 2 χρόνια. Αθώθηκε ομοφόνος. Ναι. Τι ισχυρίστηκε η μητέρα του θύματος? Δεν άκουσα. Τι ισχυρίστηκε η μητέρα του θύματος? Γιατί επιμένει. Α, δεν μπορώ τώρα να κάνω. Ισχυρίστηκε πράγματα που τα είπε για πρώτη φορά. Εν πολλής. Στην δίκη που αναμένεται να ολοκληρωθεί μέχρι το τέλος της εβδομάδος, έχουν κληθεί να καταθέσουν 25 μάρτυρες.